νεράτσα. Εσύ να ακολουθάμε. Πάμε με νεράτσα. Πάμε στα πενήντα. Όχι, ακόμα. Ναι, μαλάκα σίγουρα. Ναι, μαλάκα φαίνεται. Σήμερα είναι εγκορικό νούμερο και εγώ. Μαλάκα κάτσε να σου πω, Του της ΔΕΗΣ από την άλλη μεριά ρε, πού πας από εκεί ρε? Όχι, αφού ότι είναι από εκεί, εκεί ήταν ρε που ρώτε. Έχει το μάγια κατεβαίνει για δες. Πήγε να δεις ρε. Για να δω τους ανθρώπους. Τουρίστες είναι. Πήγε να δεις ρε. Παρατήσεις τουρίστες στη χώρα σου. Δες να που κατεβαίνει, τι να το. Ναι και το σφακιά. Για λεπτό κατεβαίνει και από εδώ. Από πού πήγε είσαστε παιδιά? Από τα σφακιά. Το σφακιά με το φωτεινέτο. Ναι. Από τον δρόμο αυτό. Όχι. Ανώφολη. Ανώφολη, Ράδωνα. Για τον δρόμο, όχι το φαράκι μέσα. Όχι. Πήγαμε και από εκεί, όχι δεν κατεβήκαμε στο φαράκι. Γυρίσαμε πίσω. Από πάνω. Από πάνω, εννοείται. Όχι στο φαράκι. Ναι. Τώρα για τον λιτρό από εκεί ή από εκεί? Λιτρό, θα έρθει από εκεί στην πλάτη. Οπα. Καλό, μ' αρέσει. Είδες κατόφλωρη που πάει από εδώ? Είδες κατόφλωρη? Κοίτα! Θα σου θυμάμαι να πω. Ωραία, γυρίσουμε πίσω με τα ποδήλατα. Κοίτα να μαλάκα. Κοίτα, πού κατεβαίνει. Έλα, κατέβα το. Κατέβα το. Κατεβαίνει, παλιόπουστα. Κατέβηκα ή δεν κατέβηκα? Ακολούθασε τον ΟΤΕ. Μαλάκα. Βγάλουμε και τρίτα ρε νούμερο. Τον ΟΤΕ ακολουθάω. Νούμεράτε. Τον ΟΤΕ ακολουθάω ρε. Γιατί είναι από εδώ εγώ ρε? Γιατί σε λύσει. Πάει. Τελευταίος είναι και μαλάκα. Ο τελευταίος μαλάκας παιδιά. Ο πρώτος που πάρε. Και τελειωμένοι. Να σου κρίκα, βάλει και στο ποδήλατο. Τι κάνει? Καλός μαλάκας είναι. Ρε μαλάκα αυτό το μικρό είναι. Εγώ πρέπει να τίποτα παραδείγει να τηλεφωνήσει. Τι λες μόνο μαλάκα. Αυτό δεν έχει το κανένα μου. Γι' αυτό που λέμε ότι είναι δίπλα. Εγώ βλέπω μια χαρά και μπορούμε να κάνουμε μπάνιο. Πετσέτες δεν έχουμε. Εμά μωρέ, εμά! Downhill θα πάω πάνω. Downhill. Θα κατέβω. Άμα ξανάρθεις εσύ. Περίμενε τον σπάχνεις εσύ. Γιώργο θα πούμε. Άντε ρε κακό. Πουλάω 5 ευρώ για γυαλιά μου. Έλα, έλα, έλα.
Αριστερή ή δεξιά τώρα? Ευθεία ρε μαλάκα, ευθεία. Δεν ξέρω δεξιά. Εσύ με το μαλάκα. Πάει θέλεις. Δεν ξέρω. Πήγαινε δεξιά ρε Μάτια γαμώτο. τώρα, από εδώ πήγανε. Πήγαινε. Τώρα πήγανε ευθεία να κάνουν τα αρχίδια μου. Αφέ μάσε και μετά λες εμένα μαλάκα. Γρώθε. Α, βιτσίστα σου. Μου πάνε, εδώ δυσκολεύει το πράγμα παιδιά. Να καβαλικέψω. Ναι. Γιατί δεν τα κατεβαίνω αυτό να κάνω. Αυτά από εδώ και κάτω άνετο. Τα πλάκα. Θέλω να βγει, για σου δίνω 1.000 να κατεβείς από εδώ και κάτω. Πάει. Πάει, έτσι πάω. 10 ευρώ δω. Πάει. Πάει. Εγώ ένα 10, εγώ ένα 10. Να τον, να τον. Ω, με γάμισε το γόνατό μου τώρα μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Ακούνε λίγοι. Τα βιντεάκια πρέπει να είναι γαμάτα. Αυτό να μην μαλακές την κάμερα του Γιώργου. 200 ευρώ την πήρα. Κάσου να φωνάζεις μαλάκα στη μιζό στο ραβδί, α. Πάω τον μπάκο τρώγω ξαναλώς, δεν ξέρεις εσύ, καλή. Τι πατέρα. Κάσου να φωνάζεις τώρα. Ρε δεν γάμισε μαλάκα, θα το πετάξεις στο γόνατο, ηλίθιε. Δεν πειράζει αδερφή μαλάκα. Γάμισου. Πάει ο αδερφή. Άκα λίγο κόμμα μωρέ. Η ζάτα δεν φαίνεται σε μαύρη. Εγώ το έχω φάει το πιο πολύ, βγαίνω ένα τρίτος. Αλλά να πας, δεν το πάνε. Ja, väldigt enkelt. Åh,